Μπρος κορίτσια, άντε. Φάγατε την μπαταρία. Έτοιμοι! Θα πάψε κύλο στα μάτια. Έπαθα κύλους λέμε. Έτοιμοι! Πάμε! Γιατί ρε λάκι, πώς το δώσεις αυτό να πω. Κόψεις μέσα που την κάνουμε διάτριτο για να βγει. Πάλι, άιντε. Έξω. Κάτω στο γάζο. Βγήκε εδώ αριστερά. Βαγενάς. Κώστα βρουθείς. Να το πουλήσει είναι πάνω. Κώστα βρουθείς. Δεν μπορείς πω. Ανέβα. Έξω, κάτσε λίγο, περιμένω εγώ. Τι κάνει, κατάλαβα τι πήγε. Μέσα μου τσουνάκι δεν έφαγα. Έφαγες γούρι και κοιμήθηκες γιατί ήσαν έριξες ύπνο. Έλα ρε τι κάτσε. Καλά εδώ στο πέντε που λέμε. Ανεβάζω στο YouTube εδώ τα λάνια. Έξω! Ανέβαλε μαλακά. Τέλος! Όχι πίσω. Όχι, με το σοκυλάρι Έλα μας. κοκό μου, καμίσο, μην μιλάς πίσω πάνω αμέσως μαλάκα. Όλοι εδώ είναι. Εγώ έλα κοκό μου είπα. Έλα κοκό μου δυνατά για την νίκη! Ναι. Κάτσε ρε μαλάκα. Τι θες, τι θες στο επεισόδιο, τι θες. Τι θες στο επεισόδιο, είσαι καμίσο. Σιγαζός του τόπο, κόλλησε. Έλα ρε. Όχι έχουμε ώρα. Έλα μα θες. Παναγώ, τι με φτιάνε. Να.